Άρα για το συγκεκριμένο θέμα που συζητάμε, υπάρχει σχέδιο συγκεκριμένο εναντίον της Ελλάδας. Τη γνώμη σας, τον κύριο Βασιλιά θα ήθελα να ρωτήσω. Υπάρχει σχέδιο κατά των Ελλήνων ούτως ή άλλως, κύριε Κανελόπουλε, κυρίες και κύριοι, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, διότι όταν μιλάμε για την προδοσία της Μακεδονίας, ιστορικά, αν θα γυρίσουμε πίσω, πρέπει να πάμε στην εποχή του Φιλίππου του Πρώτου, του Φιλίππου του Δεύτερου, του Αλέξανδρου του Μέγα, του Ωμέγα Αλέξανδρου. Και ας έρθουμε στα σημερινά που είναι το ΦΕΚ αυτό που αναφέραμε πριν. Και σαφέστατα, επειδή είπε εδώ ο συνελληνάς μου ότι ο Ειρηνοδίκης που υπέγραψε για τη ΜΚΟ αυτή να έδωσε την επωνυμία, την ενέκρινε δηλαδή. Μα σαφέστατα, δεν περίμενε τίποτα άλλο από το δικαστικό σώμα, διότι το ΦΕΚ αυτό που σας ανέφερα, ότι αναφέρεται πρώτη φορά το όνομα Μακεδονία, αφορούσε καθαρά δικαστικές αποφάσεις. Η δικαστική και όλοι οι νομικοί της Ελλάδος είναι οι πρώτοι που γνωρίζανε ότι δόθηκε το όνομα Μακεδονία σε ΦΕΚ από το 1959 και πρέπει να αναλογιστούν λίγο και τις ευθύνες τους για ποιο λόγο δεν ενημερώσανε τον ελληνικό λαό από τότε. Γιατί εγώ δεν το γνώριζα.